Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς να βάλετε το μαύρο Facebook. Απλά ακολουθήστε τις οδηγίες. Μπαίνουμε στη σελίδα, ανοίγουμε τη φωτογραφία, πρώτα διαβάζουμε όλες εδώ πέρα τις οδηγίες. Μπαίνουμε εδώ πέρα και βλέπουμε εδώ πέρα το play κειμενάκι. Πατάμε install stylish, πατάμε προσθήκη, μετά κάνουμε copy το link αυτό και βγαίνουμε. Μετά ξαναμπαίνουμε, πατάμε το link και βλέπουμε αυτό εδώ το πράσινο. Πατάμε install with stylish, πατάμε ok και μπαίνουμε Facebook. Όπως βλέπετε το χρώμα άλλαξε. Όποιος θέλει να το βγάλει μπορεί να πάει εδώ πέρα, να πατήσει εργαλεία, επεκτάσεις και να απενεργοποιήσει και να καταργήσει αυτό εδώ. Μετά ένα refresh και όπως βλέπετε αλλάξαν όλα. Όσοι πήρατε βοήθεια μπορείτε να κάνετε κοινοποίηση και ένα like για να το δουν φίλοι σας. Ευχαριστώ.